Και για πες, τι έγινε την άλλη. Τσεκαρέ με. Σκύβω στο αυτί της, κάνω έτσι το μαλάκι και τα λέω στα ίσια. Πως τη θέλω από πέρσι και πως είναι το πιο όμορφο κορίτσι στον κόσμο. Δεν με νοιάζει ότι είναι με άλλον και ότι η καψούρα γράφεται με 6 γράμματα. Μαράκι. Αν μάθει γλώσσα στα πολλά, δεν κρατιέται πουθενά. Κατ! Τι είναι αυτά? Πού είναι η μάσκα? Εδώ πέρα γράφει μάσκα. Πού είναι η μάσκα? Πώς θα γλύψει το παγωτό με τη μάσκα? Γι' αυτό την έβγαλα. Εσύ είσαι σκηνοθέτης ρε, εσύ είσαι σκηνοθέτης. Απαράδεκτο. Τι είναι αυτά, ηθοποιείς εσείς? Τι σας πληρώνω ρε? Απαράδεκτο. Εγώ καλός ήμουνα. Απέσιος! Και για πες, τι έγινε την άλλη. Τσεκαρέ με. Πάω στο αυτί της, κάνω έτσι το μαλάκι και της λέω στα ίσια. Άστο αυτό, απολύεσαι, έλα, έφυγες. Έκανα. Απέσιο, πάμε πάλι. Εγώ πώς ήμουνα πάλι. Απέσιος. Κοιτούς στην κάμερα, χάζευες, κοιτούς στους άλλους, τι είναι αυτά? Εγώ πώς ήμουν. Ποιος είσαι? Ποιος είσαι? Στον άλλο λέει ότι απλά κάθομαι και γλύφω ένα παγωτό. Κάθεσαι, σε πληρώνω για αυτό. Και γλύφω ένα παγωτό. Α, κόψε με να δούμε πάλι το ψηλό. Και για πες, τι έγινε την άλλη. Τσεκαρέ με. Σκύβω στο αυτί της, κάνω έτσι το μαλάκι και τα λέω στα ίσια. Πως τη θέλω από πέρσι και πως είναι το πιο όμορφο κορίτσι στον κόσμο. Δεν με νοιάζει ότι είναι με άλλον και ότι η καψούρα γράφεται με 6 γράμματα. Αυτό είναι που θέλω από εσάς παιδιά, αυτό, ταλέντο.